Μακάρι είναι οι απλοί και ταπεινόφρονες, γιατί σε αυτούς ανήκει η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι είναι εκείνοι που πενθούν, γιατί αυτοί θα παρηγορηθούν. Μακάρι είναι οι πράοι, γιατί αυτοί θα κληρονομήσουν τη γη. Μακάρι είναι εκείνοι που πεινούν και διψούν τη δικαιοσύνη, γιατί αυτοί θα χορτάσουν. Μακάρι είναι οι ελεήμονες, γιατί αυτοί θα ελεηθούν. Μακάρι είναι εκείνοι που έχουν καθαρή καρδιά, γιατί αυτοί θα δουν το Θεό. Μακάρι είναι οι ειρηνοποιοί, γιατί αυτοί θα ονομαστούν παιδιά του Θεού. Μακάρι είναι εκείνοι που καταδιώκονται για χάρη της δικαιοσύνης, γιατί σε αυτούς ανήκει η βασιλεία των ουρανών. Μακάρι θα είστε, όταν θα σας βρίσουν και σας καταδιώξουν και πουν εναντίον σας κάθε κακό λόγο, λέγοντας ψέματα εξαιτίας μου. Τότε να χαίρεστε και να αγαλιάστε, γιατί η ανταμοιβή σας θα είναι μεγάλη στους ουρανούς. Έτσι ακριβώς κυνήγησαν τους προφήτες, που έζησαν πριν από σας.